Και γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είμαστε με την Δευτέρα. Σε αυτό το βίντεο παίζουμε Call of Duty με τον ξάδερφό μου τον Λέανδρο. Λοιπόν, κάντε εγγραφή. Κάντε like, subscribe και καμπανάκι για να βλέπετε όλα τα βιντεάκια. Ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε. Έχουμε πολλά ματάκια. Περίμενε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάτε start. Λοιπόν παιδιά, το κανάλι για να το βρείτε, πείτε το σε όλους τους φίλους σας. Το κανάλι λέγεται, είναι Γιώργος Αποστόλου. Οκ. Θα ανέβουμε, αυτό είναι το gaming κανάλι. Όχι μόνο, θα κάνουμε κι άλλα. Challenge. Ωραία, πάμε. Γιατί το καλές? Ποιον? Αυτό που είχαμε πριν. Ποιο? Το Lions. Δεν έμπαινε. Να σου πω την αλήθεια. Οκ. Δεν μπορούσε να έχεις βάλει George και ναι. Όχι. Παιδιά, πάμε να ξεκινήσουμε. Δεν γινότανε. Εντάξει, μην πειράζει εμένα. Έτοιος Γιώργος Αποστόλη, δεν υπάρχει άλλος. Πώς δεν υπάρχει? Τι λέτε? Δεν έχει κανάλι. Έχει. Τι λέτε? Ναι ρε. Αφού τον είδα, όταν έγραψα. Ωραία, πάμε, δεν πειράζει. Οπα, άτομο. Dead. Μπράβο ρε. Πίσω μας είναι. Πίσω μας είναι. Πίσω μας παίζει να είναι. Εκεί κάτω παίζει να είναι. Μαζί με τους άλλους. Δεν έχει κάποιο. Δεν έχει. Πού βγαίνουν περισσότερο? Η ιδέα μου ήταν μάλλον. Από εδώ βγαίνουν περισσότερο. Από πού? Πού είσαι? Εδώ ρε. Ανάσυνας. Έχεις πολύ χαμηλό HP. Τι λέτε? Ναι, έχω. Στο βλέπεις ότι έχω χαμηλό HP. Αφού πάνω από το κεφάλι σου το λέει. Και εσένα το λέει ότι έχει λίγο τώρα. Πάρα πολύ. Τώρα έχει λίγο. Δεν έχει τώρα. Έλα, Μάκος, πάμε. Φίλε, δεν βρίσκω απλά άτομα. Μου τον έφαγες. Έλα, μωρέ, δεν έχω εγώ. Μου κλέβεις τα kill. Οι άλλοι δεν με έχουν σκοτώσει ποτέ μία φορά. Μου κλέβουν τα kills οι τύποι. Έλα, μωρέ, σιγά. Δεν πήγε ο τίποτε. Δεν ξέρω. Πού είναι. Να τους ένας. Είναι ο πρώτος να σκοτώνει. Φίλε, όχι, εγώ θα τους σκοτώσω. Dead. Ακούγω μόνο. Ακούγεσαι. Άμα σ' ακούω εσύ, άμα σ' ακούω εγώ, δεν θα ακούγεσαι. Και πάλι. Dead. Yes sir bro. Θα τους φάω όλους εδώ. Όχι γεσόρ, λεσόρ. Πού είναι? Πάμε. Πάρ' το Κινέζε. Σκότω το Κινέζο. Καλά τον έκανες. Πάρ' το να καείς μες στη φωτιά. Είναι ο πρώτος που με σκοτώνει. Φίλε, γιατί? Με το μαχαίρι. Τον έφαγα με το μαχαίρι. Εγώ τον έφαγα. Αλήθεια. Μου κλέβεις τα kill τώρα. Με ακολουθάει από πίσω και να μου κλέβεις τα kill. Ναι. Μου λέει και ναι. Εγώ φαίνομαι. Το κίνη μου. Πέθαμες. Είναι ο Γκότερ, με σκότωσε πρώτη φορά. Και τον έχω σκοτώσει 3. Εγώ 1013. Δεν γίνεται. Πέθανε ο τύπος. Time to boost. Οι τύπηδες είναι άχρηστοι. Το ξέρω.
Με ποντάκια παίζουμε, ρε. Ναι, ρε. Δεν είναι κανονικοί άνθρωποι αυτοί. Μπρο. Πάμε. Σαν να είναι κάτι και να το κόβει με μαχαίρι. Έτσι. Dead. Από 10 μέτρα της τρώω. Dead αυτός. Είμαι με πολύ λίγο HP, να ξέρεις. Είμαι πάρα πολύ λίγο HP. 37. Τι κάνεις ρε δευτά. Λιγότερο. Και τους δύο τους έφαγα. Μπρο, μ' ακολουθάς. 40-15. Οκ, μπρο. Τέλεια. Εγώ πρώτος. Τέλεια, 40-15 πιστεύω. Νικήσαμε, τέλεια. Καλά. Εγώ κουβάλισα. Τέλεια. Εγώ και εσύ κουβαλήσαμε. Κουβαλήσαμε. Γιώργο, κουβάλισες. Κουβάλισα. Τι 13 δεύτερος. Ναι. Πρέπει να σου πω πόσα κιλ έκανε και πόσα κιλ έκανε. Έκανε 22 κιλ και έκανε 9 κιλ. Ναι. Περίεργο. Λοιπόν, πάμε ready up. Όχι, εγώ βγήκα μάλλον. Πάμε play again. Τι? Play again. Πάμε. Έλα. Γιατί πήγε σε μάτς. Μπρο, play again πάτησα. Γιατί το πάτησες. Γιατί δεν μου το πεις ότι Παιδιά, πείτε κάτω στα σχόλια. Του το είπα, να πατήσεις play again. όχι. Παιδιά, όσοι λένε το είπα, είστε μάγκες. Γιατί το είπα. Και μου λέει ναι, οκ, πατάω. Περίμενε. Κάτσε και περίμενε με. Θα παίξω εγώ. Παίξω. Μπρο, πώς με τρώνε. Γιατί μου τρώτε τα kills. Dead. Αυτό έκανε κι εγώ. Γι' αυτό είμαι χάλια. Γιατί μου τρώσα kills. Γιώργο. Έλα. Έλα, ακούς τότε. Subscribe και like. Ποιος το λέει σαξπούντε. Σαξπούντε. Τι είναι σαξπούντε μόνο. Πας καλά. Σαξπούντε. Τι είναι αυτό. Το έχω ακούσει μια φορά και είναι μια βλέκη. M4 και ο τύπος. M4. Πού πας μπρο με M4. Τι τους έχω κάνει όλους. Μπρο, εγώ τους έχω ξεσχίσει. Τους πετάω γερμομβίδες. Πέθαναν. Θα το κάνω στο YouTube. Να μάθετε. Στον μπαμπά σας. Πάρτε το όλοι. George, Έλα. το ανεβάσετε στο YouTube. Θα το ανεβάσω. Αυτό θα ανεβεί στο YouTube. Εννοούσα θα ανεβεί στο YouTube μου. Σκέτο. Τίποτα. Δεν ακούω. 21. Κερδίζουμε έτσι κι αλλιώς. 21-15. Όχι, Θα τους κάψω. Μπρο! Μπρο, τι τον έχω κάνει. Εγώ τους έχω ξεσκίσει, μπρο. Πάρτε το όλοι! Ελάτε να τα πάρετε! Μπορείτε ρε! Ρίξα ρουκέτα και πέθανε και εγώ και ο άλλος που ήταν δίπλα μου.
Α, καλά, ό,τι να είναι. Αυτό λέω. Έκανα πελαγία. Έτσι εγώ αυτό λέω. Θα με παγώσει ο τύπος. Εμείς κάνουμε 18, ναι. Μπρο, τσίλα ρε, μπρο. Τσίλα ρε. Μπρο, έχω βάλει σε όλη την ομάδα. Γιατί εγώ τι έχω κάνει. 5 kills έχουν κάνει όλοι οι άλλοι. Και έχω κάνει πάνω από 10. Κι εγώ. Δεν υπάρχει περίπτωση τώρα. Εδώ δεν υπάρχει περίπτωση. Το θέλω. Πέθανε. Μπρο, τους έχω φάει όλους. Τελείωσε εσύ. Τελείωσες. Πόσο kill έκανα. Πόσο kill έκανα. 30. Πόσο kill έκανα. Δεν πεθαίνει. Εσείς τελειώσατε. Όχι, είμαστε 25-19. Και είναι μέχρι τα 50. Μπράβο. 27-20. Θα τους κουβαλήσω. Τα kills που τα λέει. Τα kills που τα λέει. Τι? Τα kills που τα λέει. Πουθενά. Α, μετά, με το που βγεις άμα είσαι πρώτος, δεύτερος και αυτά, σου λέει κάτω το όνομά σου, κάτι kills. Μου το έδειξε, αλλά δεν το είδα. Αλλά εδώ, kill. Και τι λέει. Πόσα? Kill. Καλά δεν λέει βλακίες, 901. Πού να ξέρω εγώ να κάνεις τόσο kill. Πες να έκανα 901. Καλά, γιατί τους έφαγα μπρο όλους. Παίζει. Εμένα πάνε kill. Τώρα 10. Εσείς βγείτε, σας περιμένω. Θα βγω. Ναι, βγες, να μπούμε. Δεν θα σου πω πapa. Su baby, chucha molete también. Sachi tomorrow. Μ' ακούς? Σ' έκανα. Ναι, σ' ακούω. Σ' ακούω. See you tomorrow, le pochemeli, elache mor, le pachembo. Aputsa, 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 aputsa. Πρώτο aputsa, aputsa, σημαίνει εκτέρια. Aputsa. Ποιος το έβαλε το τραγούδι aputsa, aputsa? Τι είναι αυτό? Είναι τραγούδι τώρα αυτό? Aputsa, aputsa. Λες και είσαι χαζός. Aputsa, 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 aputsa. Aputsa, aputsa. 2 εκατομμύρια. Τι? Παίζει να έχει πάνω από 2 εκατομμύρια αυτό το τραγούδι. Αυτό ακούνε μόνο Κινέζοι. Ναι ρε. Η μία είναι Κινέζα, ο άλλος δεν είναι. Όχι, όλοι είναι Κινέζοι. Όχι όλοι ρε. Γιατί? Μα δεν είναι όλοι Κινέζοι. Μα όλοι είναι Κινέζοι. Δεν είναι όλοι Κινέζοι, λέμε ρε. Αφού είναι κινέζικο τραγούδι. Κινέζικο είναι, αλλά δεν είναι όλοι Κινέζοι. Αυτή όμως που τραγουδάει είναι Κινέζα. Η Κινέζα, ο άλλος όχι. Ο άλλος ο άντρας δεν είναι. Και Αυτό εννοώ. τώρα δεν το ξέρω, μπορεί να και να είναι. Μπορεί και να είναι. Δεν είναι. Γιατί έχει μάτια, έχει κάπως περίεργα μάτια. Τι λες, μια χαρά είναι. Αλλά το τραγούδαγε Κινέζος. Αυτό που ξέρω είναι το τραγούδαγε Κινέζος. Κινέζα, όχι Κινέζος. Κινέζος το τραγούδαγε ένας άνθρωπος απλά. Κινέζος. Όχι ο τραγουδιστής. Κινέζα είναι. Ναι, ο Κινέζος το τραγούδαγε. Κινέζα, τι είναι. Όχι. Ρε, πώς τραγουδάω εγώ, ας πούμε, του XXX Tentation. Είμαι Έλληνας, οκ. Και αυτός ένας άνθρωπος τραγουδάει και Κινέζος. Κινέζος τραγούδαγε. Και εγώ είμαι Έλληνας, τραγουδάω αυτό το τραγούδι. Ωραία. Το τραγούδαγε ένας Κινέζος αυτό. Άλλο ποιος ήταν αυτός ο τραγουδιστής. Ναι, άλλο αυτό.
Μπρο, έχω κουβάλει όλη την ομάδα. Γιατί εγώ τι έχω κάνει, ρε. Έχω κάνει 5 kills σε ένα... Ναι, άμα πας εκεί τους σκοτώνεις όλους, 2 στα 2, 3 στα 3. Τι είναι ρε, πώς το πεθαίνει ο τύπος. Ενώ έχω κάνει 10 φορές τη ζωή. Έφαγα 2 άτομα. Τι? Έφαγα 2 άτομα έτσι. Εγώ έφαγα πριν 5 άτομα έτσι, ρε. Άμα πας εκεί τους σκοτώνεις πανεύκολα. Είναι το baby. Ο άλλος με το τέτοιο, με το καλό όπλο. Είναι καλός, Ποιος? Αυτό με το... σαν τον... αυτό το όπλο, το καλό που το έχει. Έχει καλό όπλο. Μπρο, με φάγανε όλοι. Έχουν πεθάνει όλοι από μένα, ρε. Και εσύ θα πεθάνεις τώρα. Και πέθανε και τότε. Έχω σκοτώσει. Μπρο, με φάγανε από τη φωτιά. Σίγουρα. Μπρο, δεν γίνεται να με τρώσει από τη φωτιά. Λίγο και πετύχετε εσύ 30 κάτι level. Γιατί μας βάζουν με πολύ καλούς. Γιατί εγώ είμαι στα 10 level. Πόσο είσαι? 46, αν θυμάμαι. Εγώ δεν θυμάμαι, νομίζω 40 κάπου εκεί. Έχω 46 κάπου εκεί. Μπρο, εγώ το παίζω από μικρό παιδί αυτό. Και εγώ θυμάμαι ότι πέθανε. Έριξε σε μένα βόμβα, τι έτσι πάμε. Αλήθεια. Ρε φίλε, και εσύ σκοτώνεσαι μόνος σου. Τι να σου πω. Πριν ή τώρα. Μπρο, yes sir. Ποιος είναι ο κρατάς? Εγώ. Μπρο, τους καθάρισα όλους εκεί πέρα σε αυτή τη στιγμή. Μπρο, είμαι δεύτερος, είμαι σίγουρος. Μπρο, και τους καθάρισα τελείως εκεί πέρα, κοίτα. Μπαμ! Άμα δεν είμαι δεύτερος, Λοιπόν, σκότωσα 16 άτομα. εγώ δεν θυμάμαι. Αλλά σίγουρα πάνω από 16. Να σου πω πόσα άτομα έχεις. Το έχεις σκοτώσει. Πόσο? 80, ρε, γιατί δεν λέει τα... 84. Να πατήσω play. Περίμενε. Πάτα. Περίμενε. Βίκτορ, εκεί πέρα. Άστο εκεί πέρα. Άστο. 3, 2, 1, άστο. Μη βγεις. Next. Μετά βγαίνεις από εκεί πέρα που σου λέει skip. Και... περίμενε. Θα πνιγώ, κύριε Λέισον. Play again. Έχεις μπει? Αυτό να το πατήσω. Ναι, play again. Πάτα. Πάτσες. Μπράβο. Ωραία, πάτησες. Μπράβο. Μια φορά να είμαστε αντίπαλοι. Τι είπες? Άμα είμαστε μια φορά αντίπαλοι. Δεν κατάλαβα. Άμα είμαστε αντίπαλοι, εγώ είμαι από την άλλη ομάδα και εσύ από την άλλη ομάδα. Αυτό νομίζω δεν γίνεται. Ναι, μόνο με bugger the game. Όχι, μόνο άμα δεν παίζουμε μαζί. Ναι. Για μπαγκάρι. Δεν πήρα καλό όπλο. Όχι, πήρα καλό όπλο. Πήρα. Δεν λέω, πήρα καλό όπλο. Εγώ έχω το καλό όπλο. Έχω βάλει τα καλύτερα πράγματα που δεν μπορούσα να έχω βάλει. Πώς με σκοτώνει άμα εγώ είμαι από την άλλη άκρη της γης. What bro, πώς? Με το μαχαίρι. Εγώ έχω μπει μέσα. Έχω μπει μέσα στο σπίτι. Μέσα. Και με σκότωσε. Μπρο, αυτό το όπλο που το βρίσκεις? Το θέλω κι εγώ, μ' αρέσει. Το όπλο αυτό. Ποιο ρε? Που έχεις. Μπρο, με το μαχαίρι. Μπρο, δεν γίνεται. Ο άλλος σκοτώνει με το μαχαίρι. Η άλλη είναι χαζή ρε. Απλά είναι σπαστική. Dead. Να μάθεις να μην σκοτώνεις με το μαχαίρι. 3-14 δεν έχουμε χάσει. Δεν έχουμε χάσει ακόμα. Έχουμε χάσει. Θα χάσουμε.
Μπρο με βαράνε. Μπρο δεν γίνεται. Μπρο είναι hacker. Αυτός είναι hacker. Αυτός που είναι στο άλλο σπίτι είναι σίγουρα hacker. Μπρο όχι. Αυτός που έχει το μαχαίρι είναι hacker. Και αυτός και οι άλλοι. Και βασικά όλοι είναι hackers. Εγώ νομίζω ότι είναι και 34 level μόνο, δεν γίνεται. Σαν εμένα περίπου. Τον περνάω βασικά. Αυτό είναι pro player. Μπρο με το. Ωραία, βγάζω κι εγώ μαχαίρι. Μπρο, δεν με νοιάζει, βγάζω κι εγώ μαχαίρι. Θα βγάζω, εγώ θα βγάλω τέτοια. Μπρο, βγάζω μαχαίρι. Αλήθεια, θέλω να δω. Εγώ έχω βγάλει μπαζούκα. Αλήθεια. Ο Άλφ περνάει από δίπλα μου και πεθαίνω, δεν γίνεται αυτό. Μπρο, Περνάει από δίπλα μου και πεθαίνω, δεν γίνεται αυτό. Δεν μου κάνει τίποτα, Έχω λεπτά 20. Άσε. Μπρο, δεν γίνεται, μόνο μου βγει αυτός από το παιχνίδι. Τώρα και τους έχω σκοτώσει όλους από μία φορά γιατί το δίνει, Ο άλλος που είναι πάνω στο τέτοιο, στο σπίτι, απλά είναι κάτι, δεν είναι κάτι. Και εμένα έφαγε. Είναι 9 φορές, με έχει σκοτώσει 4 φορές, μόλις τις φορές με έχει σκοτώσει. Εγώ ξέστηξα. 34 levels, με έχει σκοτώσει. Άντε από εδώ. Θα μου το παίξεις οι μάγκες. Θα γίνει παιχνίδι. Ελάτε ρε. Ρε! Ρε τι. Από πίσω μου. Είναι αυτός που είναι 34 levels, δεν γίνεται αυτά, Με το μαχαίρι, αυτός με το μαχαίρι. Ναι, αυτός από δίπλα τη σκοτώνει. Αυτός μου ρίξε σε μένα. Πυρηνική βόμβα. Εμένα δεν μου ρίξε τίποτα. Και με σκότωσε 9 φορές. Μπρο, το είδατε! Το είδατε όλοι! Παιδιά! Παιδιά, το είδατε όλοι, παιδιά! Παιδιά, το είδατε όλοι! Δεν τον χτύπησε καν, παιδιά, το είδατε! Παιδιά, γράψτε στα σχόλια. Απλά περνάει από δίπλα. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια τώρα! Τώρα, γράψτε στα σχόλια. Είναι απλά hacker, δεν γίνεται. Γράψτε στα σχόλια τώρα! Τώρα γράψτε στα σχόλια. Στην ομάδα εγώ ήμουν MVP. Να πατήσω. Πάτα. Μπρο, νευριάζω τώρα, μπρο. Παιδιά, πείτε τα σχόλια τώρα, αλήθεια. Το βίντεο είναι 22 λεπτά, μπρο. Πρέπει να το κλείσουμε κάποτε. Όχι, ρε, άστε. Να το αφήσω. Άστε, ρε. Πάτα play again. Ας σου πω πότε. Πάτα play again. Λοιπόν, αυτό το μάτι και κλείνω. Ναι. Γιατί το πάμε πολύ, πιστεύω, 22 λεπτά. 22 λεπτά είναι πάρα πολύ. Δεν πειράζει. Να το έχετε, να το βλέπετε. Μπρο, πόσο σπαστικό. 2 ώρες το τέτοιο. Μπρο, το είδατε όλοι, παιδιά. Εκεί πέρα σε αυτή τη φάση το είδατε όλοι που δεν κουνήθηκε καν. Απλά πέρασε από δίπλα του. Ναι, αυτό δεν σου είπα πριν. Ότι περνάει από δίπλα και σκοτώνει. Πώς το κάνει αυτό. Μπρο, θέλω να κάνει και εμένα τέτοιο. Και να το κάνω κι εγώ αυτό. Όχι, μπρο. Πήρα shotgun κατά λάθος. Τι έκανες. Πήρα shotgun κατά λάθος. Είσαι άχρηστος. Πας καλά. Εσύ είσαι. Ναι, ρε φίλε. Α, το παραδέχτηκες κιόλας. Όχι, εγώ με ρε φίλε, επειδή έχω σκότωσει 3 kills ούτε 5 δευτερόλεπτα. Μπρο με το... Κάνει one hit. Μπρο, κάνει one hit το shotgun. Κάνει one hit το shotgun. Για το shotgun είναι καλό, δεν είναι τόσο. Καλό είναι. Καλό είναι αυτό. Άμα κάνει μια βλακεία είναι καλό. Για μια βλακεία. Έχω μπαζούκα. Θα τους φάμε το μαχαίρι, μπρο. Τώρα νευρίασα με τον άλλον. Κοίτα με λίγο. Ναι. Με το μαχαίρι. Έχω μπαζούκα. Μπαζούκα. Μπρο, με σκότωσε με την μπαζούκα τώρα. Εγώ. Ναι. Συγγνώμη, δεν το ήθελα. Ναι, όντως, σε σκότωσα με την μπαζούκα. Μπρο, με σκότωσε με την μπαζούκα. Πάτε όλοι. Κάτω. Όχι ρε φίλε, θα πήγαινε καλά. Έρχομαι κάτω. Όλους. Η ομάδα μου, γιατί είναι δικιά μου, γιατί έχω δικιά μου ομάδα. Τι? Γιατί η ομάδα είναι στο όνομά μου. Η ομάδα
Τι? Η ομάδα μας είναι στο όνομά μου. Τι λες? Είναι αλήθεια, τώρα το είδα. Ωραία. Έτσι μου λέει. Team, το όνομα της ομάδας. Το λέει αυτό, δεν το ακούω, δεν το βλέπω. Μπράβο, μπράβο ρε Λέανδρε. Μπράβο. Καταρά μου. Έτσι σου στάμε ρε. Δεν πάω να φάμε το μαχαίρι. Μπρο με τρώνε όλοι, μπρο με τρώνε όλοι. Πάμε να ξέρεις. Μπαζούκα. Μπρο με φάγανε. Τι να με κάνανε ρε φίλε. Όχι, δεν τις κάτσα. Πέθανες. Δεν έχω πεθάνει καν. Δεν μπορώ να με σκοτώσουν, είμαι δίπλα τους. Τα έχουμε σε ένα σημείο, δεν πεθαίνουνε. Δεν πεθαίνουν, ρε. Δεν πεθαίνουν, δεν ξέρω τι έχω κάνει. Δεν πεθαίνουνε. Εγώ δεν πεθαίνω. Είπες αυτοί δεν πεθαίνουνε. Όχι, εγώ δεν πεθαίνω. Μπερδεύτηκα. Αυτοί πεθαίνουν πολύ γρήγορα κιόλας. Σου έκανα assist. Ρε έχω με το μαχαίρι. Μπρο τους τρώω με το μαχαίρι. Πρώτη τρώω έτσι. Από 10 μέτρα. Μπράβο, πάρτο. Έχω 70 σφαίρες. Πάρτο, πάθανε. Γκάτα, παίζω μαζί σας στο ρομπότ. Πάρτο, κεφάλι το σκότωσα. Έχω βράτες. Γιώργο. Γιώργο. Και αυτό το βιντεάκι παιδιά ήτανε τέλειο. Παντέλειο. Πόσα λεπτά ήταν, Με 27 λεπτά. Περίπου μια ώρα. Βασικά περίπου. Όχι τόσο πολύ. Λοιπόν, αυτό το βιντεάκι σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Άντε γεια guys. Τα λέμε.